καλησπέρα σας. Η κρίση στη Μέση Ανατολή συνεχίζεται. Δεν διαφαίνεται λευκός καπνός. Θα το αναλύσουμε. Με ιδιαίτερη τιμή υποδεχόμαστε στη φιλόξενη συχνότητα του ΑΡΤ έναν κορυφαίο διεθνολόγο και αναλυτή. Είναι ο κύριος Χρήστος Αργυρίου. Εκτός του ότι είναι διεθνολόγος, είναι στρατηγιστής και στέλεχος της Stratfor. Καλησπέρα σας, κύριε Αργυρίου. Τι μου κάνετε? Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας και στα παιδιά στο κοντρόλ. Σας ευχαριστώ και εγώ ιδιαίτερως για την αποδοχή της πρόσκλησης. Δεν θα πούμε, κύριε Αργυρίου, για την ώρα χαμπέμους πάπαμ. Δεν διαφαίνεται ο λευκός καπνός. Τι γίνεται λοιπόν στη Μέση Ανατολή? Κοιτάξτε, γενικά έτσι όπως φαίνεται να διαμορφώνεται το παζλ στα τελευταία χρόνια, δεν μπορούμε να πούμε ότι θα έχουμε μια κατάπαυση πυρός η οποία θα είναι συνεχής. Φαίνεται τώρα ότι το μνημόνιο κατανόησης που έχει υπογραφεί μεταξύ των δύο πλευρών και έχει τεθεί σε ισχύ μέσω ηλεκτρονικών υπογραφών. Αυτό έχει ισχύ, κύριε Αργυρίου, γιατί δεν έχουν μπει κανονικές υπογραφές. Έχει μπει αυτό, όπως εύστοχα λέτε, μόνο ηλεκτρονικές υπογραφές. Αυτό έχει κάποια βαρύτητα? Έχει, λέτε. Ναι. Αυτό θέλω να πω, ναι, ανεξάρτητα από το αν θα πραγματοποιηθούν ή όχι διαζώσεις οι συνομιλίες στην Ελβετία, έχει ισχύ. Πολλαπλές πηγές αναφέρουν ότι οι υπογραφές μπήκαν ηλεκτρονικά και από τις δύο πλευρές, όπως ξέρουμε, και η συμφωνία θεωρείται ενεργή. Ωστόσο υπάρχει μια κρίσιμη λεπτομέρεια. Η συμφωνία δεν είναι το τέλος της διαπραγμάτευσης. Από όσα έχουν δημοσιοποιηθεί έως τώρα, πρόκειται για ένα ενδιάμεσο πλαίσιο το μνημόνιο κατανόησης, το οποίο ενεργοποιεί την κατάπαυση και ορισμένα άμεσα μέτρα, ανοίγει παράθυρο περίπου 60 ημερών, το οποίο είναι αποδεκτό και από τους δύο, προβλέπει διαπραγμάτευση για την τελική συμφωνία αργότερα, δηλαδή μετά το πέρας των 2 ή 3 μηνών, αναλόγως πόσο θα πάει. Άρα οι συνομιλίες στην Ελβετία δεν είναι απαραίτητες για να γεννηθεί η συμφωνία που έχει ήδη υπογραφεί, έστω και αν είναι με ηλεκτρονικές υπογραφές. Είναι απαραίτητες οι συνομιλίες για να δούμε αν θα μπορέσει αυτή η συμφωνία να μετατραπεί σε μόνιμη διευθέτηση. Διότι αρχικά ανακοινώνεται η φυσική υπογραφή στην Ελβετία. Μετά λέγεται ότι ακολουθεί ηλεκτρονική υπογραφή. Μετά κυρώνονται ή αναβάλλονται οι συναντήσεις στην Ελβετία. Μετά εμφανίζονται νέες αιστείες έντασης στο Λίβανο. Αλλά το κείμενο εξακολουθεί να θεωρείται ενεργό. Να υπάρχει. Αυτό λοιπόν το χαόδες μοτίβο που βλέπει ο κόσμος δείχνει ότι η πολιτική βούληση για προσωρινή αποκλιμάκωση υπήρξε. Αλλά η αρχιτεκτονική εφαρμογή της συμφωνίας παραμένει ασταθής. Παραμένει ασταθής γιατί υπάρχουν τα περίφημα αγκάθια, όπως γράφει η The Guardian αλλά και το Axios. Και καταρχάς να αρχίσουμε ένα-ένα με τα αγκάθια. Να αρχίσουμε λίγο με το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν, το οποίο πώς θα επιλυθεί, κύριε Αργυρίου? Είναι εφικτό να επιλυθεί? Ας τα πάρουμε με τη σειρά. Το πρόβλημα... Ακούγομαι? Ναι, πολύ καλά ακούγεστε. Πάρα πολύ καλά. Ωραία. Ναι, βεβαίως. Ωραία. Το πρόβλημα ίσως είναι δομικό και όχι επιχειρησιακό, γι' αυτό που με ρωτάτε. Δηλαδή, η Ουάσιγκτον προσπαθεί ταυτόχρονα να πετύχει περιορισμό του Ιρανικού πυρηνικού προγράμματος, όπως προείπατε, ταυτόχρονα προστασία του Ισραήλ, αποφυγή γενικευμένου πολέμου στη Μέση Ανατολή, διατήρηση χαμηλών ενεργειακών τιμών και συγκέντρωση στρατηγικών πόρων απέναντι στην Κίνα. Όλα αυτά, το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι όλοι αυτοί οι στόχοι δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους. Άρα δεν μπορεί να υπάρξει λύση σε όλα. Κύριε Αργυρίου, εκείνη η λύση του Ομπάμα του 2015 ήταν καλύτερη από αυτή που διαφαίνεται σήμερα? Καμία λύση δεν μπορεί να είναι καλύτερη από την άλλη, διότι πίσω από κάθε προσπάθεια εξομάλυνσης υπάρχει μία σταθερά από την εξωτερική αμερικανική πολιτική για διατήρηση των αιστιών φωτιάς, όπως λέμε. Είναι κάποιες ορολογιακές βόμβες οι οποίες δεν μπορούν να απενεργοποιηθούν. Γιατί βλέπετε, επί εποχής Ομπάμα, αν ήταν σωστή η διαχείριση, τώρα δεν θα είχαμε πρόβλημα. Η διαφορά δηλαδή των εποχών που ζούμε, άλλη εποχή Ομπάμα, άλλη εποχή Τραμπ, φέρουν και αυτές τις κλιμακώσεις. Αυτό το αλαλούμ, τώρα που φαίνεται, γιατί δείχνει εικόνα αλαλούμ αυτό που συμβαίνει τώρα απ' έξω, φαίνεται συχνά σαν να ανακοινώνεται μια πρόοδος, να εμφανίζεται μια νέα κρίση, να ανακοινώνεται κατάπαυση, να εμφανίζονται νέες απαιτήσεις, να μιλούν για συμφωνία και να ακολουθούν και νέες κυρώσεις. Αυτό μπορεί να μοιάζει με ασυνεννοησία. Όμως πολλές φορές είναι αποτέλεσμα του ότι και οι δύο πλευρές διαπραγματεύονται, ενώ ταυτόχρονα συνεχίζουν τον ανταγωνισμό τους.
Δεν είναι δηλαδή απαραίτητο ότι επειδή υπογράφηκαν θα έχουμε πλήρη κατάπαυση. Μπορεί να έχουμε κάποιες διενέξεις, κάποιες αψημαχίες σε κάποια θέματα. Αυτό που με ρωτήσαμε όμως προηγουμένως για Ομπάμα και Τραμπ, θα μπορούσα να το αντιστρέψω και να πω ότι και επί προεδρίας Τραμπ η συμφωνία του Αμπραάμ, που ήταν πολύ καλή, σταμάτησε να ισχύει όταν έφυγε από την προεδρία. Σωστό. Γι' αυτό και λέω ότι διατηρούνται οι ορολογιακές βόμβες που βάζουν στη Μέση Ανατολή. Το Ιράν έχει και αυτό όμως εσωτερικές αντιφάσεις. Δεν έχουν μόνο οι Ηνωμένες Πολιτείες. Σωστό. Μπράβο, έχει την πολιτική ηγεσία, τους φρουρούς της επανάστασης, τα οικονομικά συμφέροντα που πλήττονται, διαφορετικές σχολές για τις σχέσεις που πρέπει να έχει το Ιράν με τη Δύση. Άρα αυτή η εικόνα συνέπειας δεν προέρχεται μόνο από την Ουάσιγκτον. Και από το Ιράν, σωστό. Και έχουμε και μια δήλωση του Χαμενεή, του Νιν Χαμενεή, ο οποίος είπε ότι δεν μου αρέσει αυτή η συμφωνία, αλλά αναγκαστικά θα την κάνω. Που έχει και αυτό μια ισχύ, μια βαρύτητα. Αυτό που θέλω να σας ρωτήσω, κυρία Αργυρίου, είναι για το ρόλο της Ρωσίας, η οποία συνεργάζεται στα πυρηνικά και έχουν ήδη πυρηνική συνεργασία με το Ιράν. Τι ρόλο λοιπόν παίζει και η Ρωσία? Στη συμφωνία μεταξύ των δύο κρατών παίζει ρόλο στο παρασκήνιο ότι συμβουλεύει το Ιράν. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι όντως παίζει ρόλο, διότι ζήτησε από τις Ηνωμένες Πολιτείες, εάν μεταφερθεί το ουράνιο, να το πάρει η ίδια η Ρωσία. Πράγμα το οποίο δεν θα μπορούσε να γίνει φυσικά αποδεκτό. Φαίνεται λοιπόν ότι έχει εμπλακεί, σαφώς, έστω και στο παρασκήνιο. Αυτό όμως δεν αλλάζει το ότι η συμφωνία μεταξύ των δύο κρατών θα πάρει το δρόμο που θα πάρει, άσχετα με το τι θέλει το Ιράν, άσχετα με το τι θέλουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, άσχετα με το τι θέλει η Ρωσία, για τον απλούστατο λόγο ότι θα πρέπει να υπάρξει μία ανινεμία στις αγορές, στην οικονομία, για να μπορέσει να κινηθεί ο κόσμος και η οικονομία. Παρότι δεν το θέλει το Ισραήλ, γιατί το Ισραήλ για τις Ηνωμένες Πολιτείες δεν είναι ακριβώς ο παραλληλισμός σωστός, αλλά στο περίπου. Ισραήλ, Ηνωμένες Πολιτείες από τη μία, Ρωσία, Ιράν από την άλλη. Στο περίπου λέω πάλι, έτσι. Μην νομίζω τα λέτε πολύ εύλογα, τα λέτε περιφραστικά και πολύ εύλογα, κυρία Αργυρίου. Είναι ο ένας από εδώ και ο άλλος από εκεί. Ακόμα όμως και αν υπάρξει συμφωνία, επαναλαμβάνω, οι γεωπολιτικές αντιθέσεις που τη δημιουργούν δεν εξαφανίζονται. Αυτό ιστορικά έχει συμβεί πολλές φορές. Δηλαδή, παγώνουν οι συγκρούσεις, διαχειρίζονται τις κρίσεις όσοι είναι στο προσκήνιο και αγοράζουν χρόνο. Δηλαδή αυτό που έχουμε σήμερα είναι η αγορά χρόνου. Σπανιότερα λύνουν τις βαθύτερες αιτίες του ανταγωνισμού. Το πρόβλημα λοιπόν δεν είναι αν θα υπάρξει συμφωνία μεταξύ ΗΠΑ και Ιράν, όπως πολύ σωστά αναρωτιέται και αποζητά ο κόσμος. Το πρόβλημα είναι αν υπάρχει κοινό στρατηγικό όραμα για τη Μέση Ανατολή μετά τη συμφωνία. Διότι θα πρέπει να πω στον κόσμο εδώ ότι στην τελευταία έκθεση που είχε βγάλει η CIA και έπεσε μέσα στις περισσότερες προβλέψεις που είχε κάνει, μένει να αποδειχθεί η τελευταία που δεν έχει μέχρι στιγμής συμβεί, ένα καινούριο χαλιφάτο στη Μέση Ανατολή, που σημαίνει αλλαγή συνόρων για πολλά κράτη. Μάλιστα. Μέχρι στιγμής λοιπόν βλέπουμε περισσότερο μια προσπάθεια διαχείρισης της κρίσης παρά μια μόνιμη διευθέτηση των αντιθέσεων που θα μας φέρει στην διαδικασία να λέμε ότι ίσως αυτό που συμβαίνει σήμερα δεν είναι τίποτα με αυτό που θα έρθει αύριο. Πιθανολογώ. Ναι, βεβαίως, είστε κατανοητός. Τι μπορεί να σημαίνει η αντίδραση επί της ουσίας του Ισραήλ, το οποίο και σε επίπεδο δηλώσεων και ο κ. Νετανιάχου έχει πει ότι πρόκειται για μια κακή συμφωνία και ότι εν τέλει δεν αποδέχεται το να σταματήσει ακριβώς τις διεργασίες στο Λίβανο, τις πολεμικές του εξεγέρσεις στο Λίβανο. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Δείχνουμε ότι το Ισραήλ δεν είναι ευχαριστημένο με αυτή τη συμφωνία. Οι γεωπολιτικοί παράγοντες επιβάλλουν, δεν επιβάλλουν τα κράτη στους γεωπολιτικούς παράγοντες. Το Ισραήλ αναγκάστηκε να συμπλέψει με τις Ηνωμένες Πολιτείες, έτσι δεν είναι? Άρα δέχτηκε την κατάπαυση πυρός στο Λίβανο. Ναι. Μπράβο. Οι μεγάλες δυνάμεις λοιπόν και οι περιφερειακοί δρόντες, όπως είναι το Ισραήλ, υπογράφουν συμφωνίες που επιλύουν ένα άμεσο πρόβλημα. Αλλά αφήνουν μες στο κείμενο ή στο γεωπολιτικό περιβάλλον ανοιχτές αντιφάσεις, οι οποίες μπορούν να ενεργοποιηθούν, όπως σας είπα, αργότερα και να παράξουν μια νέα κρίση. Άρα το Ισραήλ κακώς αντιτίθεται, διότι μέσα σε αυτή τη συμφωνία, η οποία έχει ημερομηνία λήξης, θα ξαναφέρει τα θέλω του Ισραήλ στο προσκήνιο που θα παράξουν μια νέα κρίση. Άρα πολύ σωστά υπέγραψε τώρα
Μάλλον συμφώνησε τώρα ο Νετανιάχου με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ναι. Για το Ισραήλ, ξαναλέω, όχι για την προσωπική ατζέντα του Νετανιάχου. Άλλο η προσωπική ατζέντα του Νετανιάχου, γιατί ξέρει ότι αν λήξει αυτός ο πόλεμος και αυτή η κρίση, θα κατέβει από τον θόκο που έχει. Θα αφήσει την εξουσία. Γιατί ο ρόλος που έχει είναι για αυτό που συμβαίνει τώρα. Μάλιστα. Και έχουν και εκλογές, νομίζω, ότι δεν είναι τώρα το φθινόπωρο, οπότε έχει ξανά το Ισραήλ, θα έχουν εκλογές. Ναι, έχουν και οι Ηνωμένες Πολιτείες ενδιάμεσες, θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Καλά, και ενδιάμεσες, βεβαίως. Κυρία Αργυρίου, πείτε μου, επί της ουσίας, αυτή τη στιγμή, κατά τη δική σας κρίση, ποιες είναι οι σχέσεις του Ισραήλ με τις Ηνωμένες Πολιτείες? Τα έχουν σπάσει ο πρόεδρος Ομπάμα με τον κύριο Νετανιάχου? Πώς είναι οι σχέσεις τους? Οι σχέσεις του, για να το εκλαϊκεύσω λίγο, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή τη φράση, είναι όπως μιας οικογένειας. Μια οικογένεια ως επιτοπλίστων θα συνεχίσει να αγαπιέται τα παιδιά οι γονείς, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν θα έχουν και διαξυφισμούς ή διαμάχες μέσα, ή εντάσεις. Οι εντάσεις όμως αυτές δεν μπορούν να είναι τόσο μεγάλες στη συγκεκριμένη περίπτωση ώστε να αποξενωθούν τα δύο κράτη, διότι είναι αλληλένδετα πλέον. Και δεν είναι αλληλένδετα μόνο στρατηγικά. Είναι στρατιωτικά, είναι οικονομικά, είναι κοινωνιολογικά, είναι πολλοί παράγοντες που τους συνδέουν. Οπότε αυτό αποξενώνει ένα γεγονός να φέρει τα δύο κράτη σε αντίπαλα στρατόπεδα ή να μην έχουν πλέον κοινή στρατηγική. Δεν γίνεται. Είναι ο φάλιος λόρος που συνδέει τη μάνα με το παιδί βρέφος. Που μαλώνει. Και όσοι λένε ότι το Ισραήλ ηγείται, θα πρέπει να ξαναδιαβάσουν το τι συμβαίνει. Δεν μπορεί το Ισραήλ να ηγείται. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ηγούνται. Μάλιστα. Συνεπώς μου λέτε ότι αν δεν τα βρουν επί της ουσίας, υπάρχει περίπτωση το Ισραήλ μόνο του να συνεχίσει την πολεμική σύγκρουση? Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Την αποκλείω εντελώς. Το αποκλείεται. Το αποκλείω εντελώς. Δεν είναι κάτι το οποίο συμφέρει και τις δύο πλευρές. Όταν το Ισραήλ αποτελεί ανάχωμα στρατηγικά για την αρχιτεκτονική ασφαλής των ΗΠΑ και vice versa, τότε δεν μπορούμε να μιλάμε για αποξένωση. Δεν γίνεται. Δηλαδή είναι κάτι αυτοκτονικό για το Ισραήλ κυρίως. Ξέρετε γιατί το λέω, κύριε Αργυρίου? Γιατί το Ισραήλ έχει συνέπεια σε αυτά που λέει. Δηλαδή μπορεί να του καταλογίσει κανείς ό,τι θέλει, αλλά έχει συνέπεια και στα λόγια του. Δηλαδή έχουν βάρος τα λόγια του. Και σε επίπεδο λόγων, ρητορικής, λένε εμείς δεν θα σταματήσουμε. Ναι, για ποιο λόγο το λένε όμως? Ο λόγος που το λένε είναι γιατί έχουν τις πλάτες των ΗΠΑ. Έτσι λέτε. Δεν διαφοροποιείτε. Δεν λέω έτσι. Έτσι είναι. Δεν το λέω εγώ. Έτσι είναι. Γιατί αν δούμε τις επιθέσεις προ-μηνών και την πολεμική διαμάχη μεταξύ Ιράν-Ισραήλ, τα περισσότερα πύραυλοι που έφυγαν από το Ιράν δεν ανασχέθηκαν από το Ισραήλ. Ανασχέθηκαν από τις περιφερειακές δυνάμεις, Ηνωμένο Βασίλειο και Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Να ξέρουμε τι λέμε. Σωστό. Χωρίς αυτές τις δυνάμεις, λοιπόν, το Ισραήλ έχει απολέσει ένα τεράστιο ποσοστό της άμυνάς του. Άρα, μπορεί, σας λέω, εν δυνάμει, κατά καιρούς και αναλόγως στην ατζέντα του κάθε πρωθυπουργού, να θέλει να δείξει κάτι άλλο ή να θέλει να αποσχιστεί ή να θέλει να περάσει το δικό του μήνυμα, αλλά δεν είναι δυνατόν. Γιατί και τώρα βλέπουμε ότι συμφώνησε και ο Νετανιάχου. Άρα, η βαρύτητα το λόγο του που είναι εκεί, ότι δεν συμφωνεί. Γι' αυτό και λέω ότι είναι ανόητο από πλευράς Ισραήλ να επιμένει, διότι έτσι όπως έχει συμφωνία θα ξαναφέρει στο προσκήνιο την ένταση. Θα χάνεται. Απλά θα κάνει μια παύση. Μάλιστα. Συνεπώς... Αυτό για να δώσω στον κόσμο να καταλάβει λίγο καλύτερα, να μην μιλάμε και στον αέρα, γιατί εγώ πάντα, τις περισσότερες φορές, όχι πάντα μιλάω με επιχειρήματα. Είστε ακριβείς πάντα σε αυτά που λέτε, κύριε Αργυρίου. Πάντα είστε ακριβείς. Είστε πάντα ακριβείς. Στην ιστορία λοιπόν των διεθνών σχέσεων, αυτό δεν είναι κάτι ξένο, για να το καταλάβει και ο κόσμος καλύτερα. Για παράδειγμα, η Συμφωνία των Βερσαλιών έληξε τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, αψήφισε σοβαρές αναθεωρητικές δυνάμεις. Η Συμφωνία του Ντεϊτών σταμάτησε τον πόλεμο, αλλά άφησε ένα πολύπλοκο πολιτιακό σύστημα που εξακολουθεί να παράγει εντάσεις. Η Συμφωνία του Μίνσκ πάγωσε προσωρινά μια σύγκρουση χωρίς να επιλύσει βασικές διαφωνίες. Εντάξει, για το Μίνσκ, ειδικά για το Μίνσκ, τεράστια κουβέντα, κύριε Αργυρίου. Δηλαδή, διαστόματος Μέρκελ, μάθαμε ότι το Μίνσκ ήταν στημένο για να γίνει. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, το Μίνσκ έχει μια διαφοροποίηση από τις άλλες, πολύ εύλογα επικαλείστε τις άλλες τις συμφωνίες. Σαφώς, απλά τις αναφέρω, διότι πρέπει να ξεκαθαρίσουμε στον κόσμο ότι είμαστε στην εποχή των αέναων πολέμων.
είναι αέναοι. Απλά εγώ στη δική μου θεωρία έχω βάλει και την λέξη δίνη, γιατί η θεωρία που ανέπτυξε είναι η δίνη των αέναων πολέμων, διότι πιστεύω ότι στο διηνεκές αυτή η δίνη θα συμπαρασύρει και άλλες περιοχές. Δεν θα μείνει εκεί. Ήδη έχουν υποστεί και τραγικές καταστροφές. Όλη εκεί η περιοχή του κόλπου έχουν καταστραφεί επί της ουσίας ως τουριστικές χώρες, ως οικονομία. Έτσι δεν είναι? Ήδη έχουν αρχίσει σοβαρά προβλήματα, αλλά δεν θα το πήγαινε και στην καταστροφή. Ναι, όχι λέτε. Τουλάχιστον διαμαρτύρονται έτσι έντονα ότι δεν πατάει. Έχουν υποστεί ζημιές. Δεν πατάει άνθρωπος, κυρία Αργυρίου. Αυτοί ζούσαν από τον τουρισμό, έτσι δεν είναι? Και το Ντουμπάι και τα Εμιράτα ζούσανε. Ότι είχαν μια υπερπροβολή λόγω του τουρισμού, ναι, αλλά το ότι ζούσαν. Θα βάλω πρώτα τα ενεργειακά. Το πετρέλαιο, σωστό. Ναι, δεν είναι Ελλάδα-Τουρκία. Ναι. Κύριε Αργυρίου, ένα άλλο αγκάθι που επικαλείται η The Guardian και το Axios είναι το θέμα των στενών του Ορμούζ. Τώρα ήδη αρχίζουν και περνάνε λίγο. Στην τελική συμφωνία πιστεύετε ότι θα υπάρξουν τα περίφημα διόδια που λένε, τα οποία θα μοιραστούν το Ιράν με το Ομάν? Πώς θα διαμορφωθούν τα πράγματα κατά την άποψή σας? Δεν είμαι βέβαιος γι' αυτό. Δεν είμαι βέβαιος και θα πρέπει να περιμένουμε και την συμφωνία από την Ελβετία. Ναι, μεν έχουμε κατάπαυση 60 μέρες, αλλά για τις λεπτομέρειες που δεν έχουν συμφωνηθεί, δεν μπορώ να πω με βεβαιότητα ότι ναι θα ισχύει, ότι όχι δεν θα ισχύει. Για άλλα πράγματα βλέπετε ότι μπορώ να σας απαντήσω πολύ πιο εύκολα, αλλά γι' αυτό όχι. Ναι. Δεν μπορώ να απαντήσω. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Και αυτό εκτός αν μπει στην συναλλακτική διπλωματία και έχουμε μια τοποθέτηση στη σιγαριά του πυρηνικού προγράμματος μετά τη λήξη των συγκεκριμένων περιορισμών για τα στενά του Ορμούζ και ίσως να μην έχουμε διόδια. Δηλαδή να είναι λίγο πιο πιο μαλακή η στάση των ΗΠΑ, μιας και το επιθυμεί λόγω του το επιθυμεί ο δυτικός κόσμος. Παρότι και ο Ντόναλντ Τραμπ, από ό,τι είδα τα τελευταία βίντεο που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο, είπε ότι και εμείς θα είχαμε πολύ σοβαρό πρόβλημα σε λίγους μήνες εάν συνεχιζόταν ο αποκλεισμός των στενών. Που δεν έπρεπε βέβαια να υποθεί αυτό, αν υποθέσουμε ότι όντως το βίντεο είναι αυθεντικό, έτσι, γιατί δεν είμαι 100% σίγουρος. Παραπληροφόρηση μου λέτε, ναι. Μπορεί να υπάρξει παραπληροφόρηση. Θέλω να το πω στον κόσμο να το ξέρει, μην νομίζει ότι. Δηλαδή, αν το κοιτάξω επισταμένος και το ψάξω, ναι, αλλά επειδή ήταν των τελευταίων ωρών, δεν μπόρεσα να προσεγγίσω το αν είναι έγκυρο ή όχι. Μάλιστα. Και έχουμε μάθει, κυρία Αργυρίου, ότι εν καιρό πολέμου η παραπληροφόρηση νομίζω καλώς κρατεί συνήθως. Δηλαδή, ακούμε διάφορα πράγματα και δεν ξέρουμε ποια η προπαγάνδα είναι στο σύστημα μέσα στο πολεμικό. Σωστό. Τι θα γίνει με τα περίφημα κεφάλαια δισεκατομμυρίων των Ιρανών? Πώς πιστεύετε ότι θα διεξαχθεί και αυτό το τεράστιο αγκάθι για τους Ιρανούς, οι οποίοι διεκδικούν δισεκατομμύρια, έτσι, είναι την απελευθέρωση των παγωμένων κεφαλαίων που βρίσκονται στο εξωτερικό, όχι μόνο στις ΗΠΑ, αλλά και γενικώς στο εξωτερικό? Τι λέτε ότι θα γίνει με αυτό το μέτρο? Και σε αυτό θα πρέπει να σας δώσω την ίδια απάντηση που σας έδωσα προηγουμένως, να δω αν αυτό που λέτε τώρα είναι μέρος της συναλλακτικής διπλωματίας, δηλαδή μου δίνει, σου δίνω. Αυτό για να συμβεί δεν φτάνει η ηλεκτρονική υπογραφή, πρέπει να συναντηθούν στην Ελβετία για να το διευθετήσουν. Οπότε δεν είναι σίγουρο, πάλι σας λέω, ούτε αν θα τα αφήσουν ελεύθερα, θα τα επιστρέψουν, ούτε αν θα τα χρησιμοποιήσουν για κάποιο άλλο λόγο. Αναλόγως τι θα συμβεί με το πυρηνικό πρόγραμμα. Γιατί το πρώτο θέμα για το οποίο οι ΗΠΑ λένε, γι' αυτό λένε, αλλά όμως δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι υπάρχουν και ενεργειακοί δρόμοι του κόλπου. Όπως συζητήσαμε προηγουμένως. Η σχέση Ιράν-Κίνας. Τι θα γίνει με αυτό? Η σχέση Ιράν-Ρωσίας. Τι θα γίνει με αυτό? Δηλαδή η συναλλακτική διπλωματία είναι αυτή που θα αποφασίσει για το αν διευθετηθούν αυτά τα θέματα και αν το πυρηνικό πρόγραμμα όντως λήξει ή παγώσει. Γιατί για να λήξει δεν υπάρχει περίπτωση. Να παγώσει, ναι. Να λήξει όμως όχι. Συνεπώς... Αν αυτά δεν λυθούν, μια συμφωνία μπορεί να λειτουργεί για χρόνια, όπως είναι αυτή τώρα, και παρόλα αυτά να παρέχει τους σπόρους της επόμενης κρίσης. Είμαι βέβαιος για αυτό που σας λέω. Ότι θα έχουμε επόμενη κρίση, είμαι 100% βέβαιος. Επόμενη κρίση, κυρία Αργυρίου, ακριβώς μετά τις 60 μέρες ή αργότερα, μακροπρόθεσμα? Πώς το εκτιμάτε? Μακροπρόθεσμα. Ναι. Το πιο ενδιαφέρον ερώτημα για μένα είναι οι ορολογιακές βόμβες που αφήνονται συνειδητά από τις ελίτ, όπως είναι στις ΗΠΑ η πολιτική ελίτ ή στο Ιράν η Ιρανική, επειδή εξυπηρετούν μελλοντικές στρατηγικές επιλογές, θα πρέπει να καταλάβουμε δηλαδή αυτό το θέμα. Δηλαδή ή αφήνονται συνειδητά να εξυπηρετήσουν μελλοντικές στρατηγικές επιλογές, ή είναι απλώς
το αποτέλεσμα ατελών συμβιβασμών. Αυτό είναι το ερώτημα. Εγώ πιστεύω πραγματικά το πρώτο. Δηλαδή, ναι, μεν υπάρχει η δομική ατέλεια των συμφωνιών, ναι, αλλά υπάρχει και η σκόπιμη διατήρηση των αιστείων μελλοντικής αστάθειας, γιατί ο κόσμος έτσι όπως κινείται, εκεί οδηγεί. Και όταν λέω κόσμος, εννοώ την παραγωγή του πλανήτη. Επιμένω σε αυτό. Ό,τι μπορεί να παράξει ο πλανήτης και να καταναλώσει ο άνθρωπος, καταναλώνεται τον Ιούλιο. 1η Ιουλίου του 2025 καταναλώθηκε ό,τι μπορούσε να παράξει ο πλανήτης. Αυτό από μόνο του δίνει το σήμα, το έναυσμα για να κατανοήσει ο κόσμος γιατί συμβαίνουν αυτά που συμβαίνουν στον πλανήτη. Και ακόμα να φανταστείτε, δεν έχουμε φτάσει στο νερό. Φανταστείτε να φτάσουμε στο νερό, τι έχει να γίνει. Μάλιστα. Που είναι άλλο θέμα βέβαια, αυτό όχι προς ώρας. Νομίζω ότι τα περιγράφετε όπως είναι ρεαλιστικά και πολύ γκρίζα, κύριε Αργυρίου. Τι να κάνουμε, όπως έτσι είναι ο κόσμος. Εμείς τα ζωγραφίζουμε. Εμείς τα ζωγραφίζουμε γκρίζα. Σωστό. Είμαστε ικανείς. Εμείς το κάνουμε, δεν έρχονται από μόνα τους. Σωστό, πολύ σωστό. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό για τις ενδιάμεσες εκλογές του Πρόεδρου Τραμπ? Είναι ένα ερώτημα που σας έχω θέσει και στην προηγούμενη μας συνάντηση. Πλησιάζουν αρκετά οι μήνες αυτοί. Πάμε για Νοέμβριο. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό για τον Πρόεδρο Τραμπ? Είναι πολύ απλό. Ή κερδίζει τις εκλογές και έχει την ισχύ που έχει σήμερα, ή χάνει τις εκλογές και απλά μετακινείται μεταξύ Λευκού Οίκου και Μαρ-a-Λάγκο που είναι το εξοχικό του. Δεν θα μπορεί να περάσει τίποτα. Δεν μπορεί να περάσει τίποτα, μάλιστα. Όχι, γιατί δεν θα έχει την οικονομική δυνατότητα μέσω. Πώς το εκτιμάτε, θα πάει καλά στις ενδιάμεσες εκλογές? Δεν θα πάει καλά ο πρόεδρος Τραμπ? Με τα όσα έχουν συμβεί μέχρι σήμερα και με τον πόλεμο που του κάνουν τα μίντια από τη Δύση, θεωρώ δύσκολο να πετύχει το αποτέλεσμα που θέλει, αλλά δεν το θεωρώ και απίθανο. Γιατί από τη στιγμή που μιλάμε εμείς σήμερα, που συζητάμε, μέχρι την περίοδο των εκλογών μπορεί να συμβούν 1000 πράγματα και να αλλάξει άρδιν το σκηνικό. Να αλλάξει υπέρ του Προέδρου Τραμπ ή εναντίον, κατά τη γνώμη σας? Όχι. Είναι εναντίον του ήδη. Ναι. Είναι εναντίον του ήδη. Από τα μίντια λέω. Και γιατί λέω από τα μίντια της Δύσης? Γιατί τα μίντια είναι αυτά που όταν ο κόσμος δεν έχει το χρόνο, γιατί προσπαθεί να επιβιώσει, προσπαθεί να ζήσει, προσπαθεί να εργαστεί, προσπαθεί να λύσει τα προβλήματα της οικογένειάς του, την οποία το σημερινό σύστημα διαλύει, δηλαδή η οικογένεια στη Δύση έχει υποστεί τεράστια ζημιά. Όταν λοιπόν προσπαθεί να την κρατήσει ζωντανή, ένα τμήμα τέλος πάντων του κόσμου του εργαζόμενου, καταλαβαίνουμε ότι δεν έχει το χρόνο να καταλάβει το τι συμβαίνει στον κόσμο. Θα ανοίξει λοιπόν τα μίντια να καταλάβει. Αν ανοίξει τα μίντια στην πλειονότητά τους, είναι εναντίον του Ντόναλντ Τραμπ. Άρα και οι ψηφοφόροι στις ΗΠΑ είναι δύσκολο να μην στραφούν εναντίον του με τα όσα έχουν συμβεί. Αν έχει διατηρήσει τώρα το ποσοστό που είχε στις εκλογές, θα φανεί από αυτά που θα σημούν από εδώ και πέρα. Αλλά θα πρέπει όμως να κοιτάξει και ο ίδιος, γιατί μπορεί να θέλει να κερδίσει και ο ίδιος εκλογές. Αλλά η ρητορική που χρησιμοποιεί, ο χαρακτήρας που έχει, είναι σαν να πυροβολεί τα πόδια του ενώ θέλει να τρέξει μαραθώνιο. Δεν γίνεται. Είναι υπερβολικά αυθόρμητος στις δηλώσεις, έτσι δεν είναι? Δηλαδή τώρα δανείζομαι. Είναι γιατί δεν είναι πολιτικός. Ναι. Είναι επιχειρηματίας. Είναι ένας δισεκατομμυριούχος επιχειρηματίας. Φανταστείτε έναν Έλληνα. Μάλλον λάθος παράδειγμα. Ας αφήσουμε την Ελλάδα απ' έξω. Καλό παράδειγμα. Μην το λέτε. Κακό παράδειγμα. Κακό. Καλό, κύριε Αργυρίου. Μην δούμε κανέναν δισεκατομμυριούχο και εμάς να ηγείται των πραγμάτων. Πολύ εύλογο παράδειγμα λέτε. Γιατί λέω ότι είναι κακό παράδειγμα? Γιατί ο Έλληνας έχει το DNA του Οδυσσέα. Είναι πολυμήχανος. Μπορεί το χαρακτήρα του να τον κάνει πίσω. Μπορεί να δει πίσω από τα πράγματα. Και ιδίως όταν μιλάμε για Έλληνες δισεκατομμυριούχους, μιλάμε κυρίως κατά 90% ή 80%, δεν μπορώ να το εστιάσω, για πλειοκτήτες. Οι φοβιστές μας, ναι. Μπράβο. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, οι περισσότεροι, δεν τα βρήκαν έτοιμα. Τα δημιούργησαν. Ένας τέτοιος άνθρωπος λοιπόν μπορεί να κάνει πράγματα τα οποία είναι και πέρα από τον χαρακτήρα του. Ενώ στις ΗΠΑ ο συγκεκριμένος που έχει συνηθίσει να του κάνουν ό,τι ζητάει, είναι πολύ δύσκολο να κάνει πίσω. Δεν είναι Έλληνας. Δεν το λέω ρατσιστικά. Απλά είναι ένα χαρακτηριστικό της δικής μας φυλής. Υπερημών είναι αυτό. Είναι υπερημών αυτό που λέτε. Ο Οδυσσέας ήταν πολυμήχανος και δημιουργικός. Υπερημών θα ήταν αν το γνωρίζαμε και το χρησιμοποιήσαμε. Το έχουμε στο DNA και κοιμάται, δεν σημαίνει ότι το έχουμε και ενεργό. Ναι, σωστό. Αν ήταν υπερημών και ήταν ενεργό, θα ήμασταν σε καλύτερη κατάσταση πνευματικά. Πιστεύετε, αν πιεστούμε. Κύριε Αργυρίου, τι ωραία που πάει η κουβέντα. Εάν πιεστούμε ως Έλληνες, πιστεύετε ότι θα τον βγάλουμε τον Οδυσσέα που κρύβουμε μέσα μας? Αυτό είναι πολύ δύσκολο ερώτημα, γιατί η πίεση που λέτε μπορεί να βγει μέσω
από ό,τι αντιλαμβάνομαι, μιας εμπόλεμης κατάστασης. Και θα ήταν πολύ άσχημο αυτό για την γενιά που έρχεται. Δηλαδή, η γενιά των νέων ανθρώπων που ζει έχει περάσει τα χίλια μύρια. Έχει περάσει κρίσεις, έχει περάσει COVID, έχει περάσει ανεργία, έχει περάσει να μην μπορεί να συντιστεί και να βιοποριστεί. Αν τους βάλουμε και αυτό, δηλαδή, τι χαμένη γενιά. Η χαμένη γενιά που λέγανε ήταν μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, νομίζω. Τώρα να ξαναδημιουργήσουμε μια χαμένη γενιά. Προτιμώ λοιπόν εγώ, προσωπικά το λέω, να κοιμάται μέσα μας ο Οδυσσέας. Πραγματικά το λέω. Και τα παιδιά να ζήσουν μια όσο πιο γίνεται ήσυχη ζωή με την έννοια της ειρήνης. Όποια ειρήνη μπορεί να έχει ο καθένας. Γιατί η ειρήνη είναι ένα θέμα, τώρα έχουμε ξεφύγει τελείως από τη συζήτηση και πρέπει να συζητήσουμε για τον κόσμο και από εσάς. Γιατί όλα... η ειρήνη δεν είναι μόνο κυριολεκτική, είναι και μεταφορική μέσα μας. Είναι αλληλένδετα όλα, κύριε Αργυρίου. Όλα έχουν μια συνοχή στη ζωή αυτή. Και τα πολιτικά και τα οικονομικά και τα εμπόλεμα και τα της ειρήνης που επικαλείστε. Διότι πάει αμέσως η κουβέντα στο γείτονα. Έτσι δεν είναι, κύριε Αργυρίου? Ο οποίος πάει πλέον να περάσει τη γαλάζια πατρίδα με νόμο, το πρώτο σκέλος. Και το δεύτερο, έχουμε και την επιστολή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χαρακτηρίστηκε επιστολή κόλαφος εναντίον της Τουρκίας, ότι δεν έχει τις προϋποθέσεις για να μπει ποτέ στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι πρέπει να άρει το κάζους μπέλι, όλα αυτά. Και από την άλλη, τρίτο σκέλος, κοιτάξτε πόσο πάνε αυτά συνδεδεμένα, κύριε Αργυρίου. Τρίτο σκέλος, βλέπουμε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μεγάλες χώρες, όπως είναι η Ιταλία, η Ουγγαρία και η Ισπανία, να κάνουν δουλειές με τους Τούρκους. Τι σημαίνουν όλα αυτά, κύριε Αργυρίου? Πολλά σας έβαλα. Ναι, ανοίγουμε μεγάλο θέμα. Να πάμε πρώτα στην έκθεση. Καταρχάς, να πούμε για αυτό που είπατε προηγουμένως, ότι όλα είναι αλληλένδετα. Όντως είναι αλληλένδετα, γι' αυτό και λέω ότι προσπαθώ να δείξω τη μεγάλη εικόνα, γιατί όλα είναι κομμάτι ενός παζλ. Οι διεθνείς σχέσεις δεν είναι μόνο στην Ευρώπη, ή μόνο στην Ασία, ή μόνο στην Αφρική, ή μόνο στην Αμερική. Γι' αυτό και λέγονται οι διεθνείς σχέσεις. Είναι όλα αλληλένδετα. Η φετινή έκθεση, λοιπόν, συγκεκριμένα είναι από τις πιο αυστηρές των τελευταίων ετών. Όντως, καταδικάζει τη γαλάζια πατρίδα. Επαναλαμβάνει ότι το κάζους μπέλι είναι απαράδεκτο. Επικρίνει τις τουρκικές ενέργειες στην Ανατολική Μεσόγειο. Απορρίπτει το τουρκολιβικό μνημόνιο. Απορρίπτει τη λύση δύο κρατών στην Κύπρο, που είναι σημαντικό. Δηλώνει ότι η ένταξη της πορείας στην Τουρκία δεν μπορεί να επανεκκινήσει χωρίς δημοκρατικές μεταρρυθμίσεις. Έχει βαρύτητα. Δεν πρόκειται να υπάρξουν. Κύριε Αργυρίου, έχει βαρύτητα όμως μια έκθεση, ή απλά είναι μια έκθεση? Ένα χαρτί να πω. Έχει βαρύτητα αυτή? Μπορεί να κάνει κάτι αυτή η έκθεση? Έχει βαρύτητα. Ναι. Σίγουρα έχει βαρύτητα. Απλά δεν είναι κάτι τιμωρητικό. Έχει βαρύτητα. Φυσικά και έχει βαρύτητα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση εξακολουθεί να θεωρεί την Τουρκία στρατηγικά απαραίτητη, αλλά πολιτικά προβληματική. Δηλαδή, δεν θέλει να έρθει μαζί της σε ρήξη. Δεν θέλει να έχει κυρώσεις εναντίον της μεγάλης κλίμακας. Δεν θέλει να της κλείσει την πόρτα. Ταυτόχρονα όμως δεν μπορεί να αγνοήσει την δημοκρατική οπισθοδρόμηση που δεν πρόκειται να αλλάξει. Δεν μπορεί να αγνοήσει το κάζους μπέλι. Δεν μπορεί να αγνοήσει τις εντάσεις με Ελλάδα και Κύπρο. Άρα είναι πολύ σημαντική για να απομονωθεί, αλλά πολύ προβληματική για να ενταχθεί. Το αν ενταχθεί όμως δεν μπορώ να πω ότι το αποκλείω μελλοντικά. Και όταν λέω μελλοντικά, μιλάω και για τον επόμενο βιολογικό κύκλο, όχι το δικό μας. Διότι αν συνεχίσουν οι μεταναστευτικές ροές να έχουν αυτό το μοτίβο που έχουν σήμερα στην εισρωή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αποκτήσουμε έναν 50-50 μουσουλμανικό πληθυσμό πολύ αργότερα, ίσως η Τουρκία να είναι ο συνδετικός κρίκος μεταξύ της μουσουλμανικής κοινότητας, που πλέον θα είναι ο μισός πληθυσμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με την θρησκεία τους. Δηλαδή να ενταχθεί η Τουρκία σε ένα μελλοντικό, δεν ξέρω, δεν μπορώ να προσεγγίσω πότε θα γίνει αυτό, γιατί και γι' αυτό σας λέω για βιολογικούς κύκλους. Μπορεί να είναι στον επόμενο, μπορεί να είναι στο μεθεπόμενο, δεν το γνωρίζω. Αν υποθέσουμε όμως, γιατί υποθετικό είναι, ότι συνεχίζεται η αντικατάσταση, μάλλον όχι αντικατάσταση, λάθος λέξη, συγγνώμη, ότι συνεχίζεται η πρόσθεση των μεταναστών μουσουλμανικών κρατών και από λαθρομετανάστες που είναι σήμερα, μετά από έναν-δύο βιολογικούς κύκλους, γίνουν απλά μετανάστες, τότε η Τουρκία ίσως να θεωρηθεί η κόλλα που θα συνδέσει ως μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, λέμε αν, με το μουσουλμανικό πληθυσμό που θα υπάρχει τότε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά αυτό, σας ξαναλέω, είναι εντελώς επί χάρτου και εντελώς. Ναι, πιο θεωρητικό μου λέτε. Μια θεωρία. Δεν μπορώ να πω ότι θα συμβεί. Καταλαβαίνω τι λέτε, καταλαβαίνω, κύριε Αργυρίου. Από την άλλη όμως, όπως σας είπα, οι τρεις χώρες αυτές κάνουν δουλίτσες παραβιάζοντας το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο, έτσι δεν είναι? Δηλαδή αδιαφορούν παντελώς για το τουρκολιβικό το παράνομο μνημόνιο. Και κάνουν δουλειές με την Τουρκία. Ουγγαρία,
Ιταλία, Ισπανία. Ναι, είναι αλήθεια. Αυτό για μένα δεν έχει να κάνει με το τουρκολιβικό μνημόνιο τίποτα. Μα σε εκείνη την περιοχή πάνε να κάνουν έρευνες για υδρογονάνθρακες, έτσι δεν είναι? Είναι εκτός τουρκολιβικού μνημονίου, είναι εκτός. Δηλαδή το έχουν χαρακτηρίσει δημοσιεύματα ότι είναι εντός, ότι το παραβιάζουν. Αν κάνω εγώ λάθος, εγώ έχω δει κάτι διαφορετικό από ποια άποψη, όχι αν είναι εντός ή εκτός. Ναι. Γιατί συμβαίνει, δηλαδή για μένα αυτό που κάνει η Τουρκία και έξυπνα το πράττει για δικό της καλό είναι το ξέπλυμα της ταυτότητας που έχει. Ναι. Και βάζω σε παραλληλισμό αυτό που κάνει η Ρωσία με αυτό που γίνεται τώρα στην Τουρκία. Η Ρωσία για να σπάσει το πλαφόν και τις κυρώσεις της Δύσης χρησιμοποιεί πλοία φαντάσματα με ευκαιριακές σημαίες όπως είναι της Γκαμπό και του Παναμά, αναμειγνύει ρωσικό πετρέλαιο με άλλα φορτία μεσοπέλαγα για να αλλάξει τη χημική ταυτότητα και να μπει νόμιμα στην Ευρώπη. Η ομοιότητα τώρα με Λιβύη, Τουρκία, με το τι συμβαίνει τώρα με τις χώρες αυτές, είναι ότι η Τουρκία κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα αλλά σε εταιρικό επίπεδο. Μάλιστα. Δηλαδή αυτό λέγεται corporate laundering, ξέπλυμα, εταιρικό ξέπλυμα. Η γεωπολιτική νομιμοποίηση μέσω εταιρικών συμπράξεων. Ξέρει η Τουρκία, ξέρει ότι η δική της εταιρεία, η TPAO στη Λιβύη, είναι γεωπολιτικά τοξική για την Ευρώπη. Τι κάνει λοιπόν? Παίρνει ως βιτρίνα την ισπανική Repsol και την ουγγρική MOL. Το τουρκικό γεωπολιτικό αποτύπωμα νομιμοποιείται εντός εισαγωγικών πίσω από το ευρωπαϊκό brand name της Repsol, της ισπανικής. Και κάνει δουλειές. Και κάνει δουλειές, να το πούμε απλοϊκά, κυρία Αργυρίου, έτσι. Κάνει δουλίτσες. Αυτό έρχεται σε συνδυασμό με όσα σας είπα προηγουμένως για την Ευρωπαϊκή Ένωση και την έκθεση, ότι δεν μπορεί να κλείσει εντελώς την πόρτα στην Τουρκία. Μάλιστα. Και πόσο μάλλον όταν η Τουρκία έχει και εταιρικές σχέσεις με Ιταλία και Ισπανία, μιας και λέμε για τη Repsol, σε στρατιωτικό επίπεδο, έτσι. Μάλιστα, σε παραγωγή ξέρω, δηλαδή στρατιωτικού υλικού. Και μια Γερμανία που τη στηρίζει ψυχήτα και σώματι, κυρία Αργυρίου. Δηλαδή μια τεράστια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή... Μα τους έχει στηρίξει σε 2 παγκόσμιους πολέμους. Σωστό, κυρία Αργυρίου. Πώς είναι δυνατόν να τους γυρίσουν την πλάτη? Σωστό. Ο τρίτος παίκτης τώρα της κοινοπραξίας που είπατε προηγουμένως για το τεμάχιο Όμικρον 707, όχι Όμικρον 07, της Ουγγρική MOL. Η Τουρκία πάλι αντιγράφει τη ρωσική μέθοδο και πιστεύω ότι η Ρωσία ίσως έχει δώσει μια στρατηγική στην Τουρκία να ακολουθήσει. Δηλαδή βάζει στο παιχνίδι τη Βουδαπέστη, εξασφαλίζοντας ότι σε οποιαδήποτε στιγμή εμείς, η Γαλλία και η Κύπρος αρχίσουμε να γύρουμε θέματα για τις τουρκικές αυθαιρεσίες στη Λιβύη, η Ουγγαρία ίσως θέσει βέτο, δημιουργώντας ένα πολιτικό σκιώδη στόλο, όχι τον κυριολεκτικό που είπα προηγουμένως για τη Ρωσία, αλλά ένα πολιτικό σκιώδη στόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε να προστατευτεί εντός των Βρυξελών. Οπότε εδώ έχουμε μια γκρίζα ζώνη που βγάζει η διεθνής νομιμότητα. Όπως ο ρωσικός στόλος, σκιώδης ρωσικός στόλος, κινείται στα διεθνή υδατά εκμεταλλευόμενος στα κενά του ναυτικού δικαίου και τις σημαίες που σας είπα προηγουμένως των άλλων κρατών, έτσι και η Τουρκία στο οικόπεδο 07 κινείται σε μια γκρίζα ζώνη. Γιατί το τεμάχιο βρίσκεται στο κεντρικό σημείο, αλλά στο ανατολικότερο σημείο της κεντρικής Λιβύης. Εκτός δηλαδή του τουρκολιβικού μνημονίου, επαναλαμβάνω σύμφωνα με αυτά που γνωρίζω εγώ. Αν κάνω λάθος, ζητώ συγγνώμη. Όχι, κύριε Αργυρίου, από τη δική σας άποψη. Δεν το ξέρω. Εγώ από δημοσιεύματα. Δεν ξέρω κάτι, θα πω δεν το γνωρίζω. Αυτό που είδα εμπρότης είναι αυτό, ότι είναι εκτός. Σε περιοχή που τυπικά ελέγχει ο Χαφτάρ. Η Άγκυρα λοιπόν δεν μπορεί να πάει εκεί με το έτσι θέλω, τα ερευνητικά της. Πάει ως εταίρος μιας διεθνούς κοινοπραξίας, καθιστώντας αδύνατη τη νομική ή στρατιωτική εκδίωξη. Μάλιστα. Αυτό το έκανε και η Κίνα. Δια της πλαγίου δηλαδή μου λέτε τώρα πάνε. Και η Κίνα και η Ρωσία και η Τουρκία. Δια της πλαγίου και μπαίνουν σιγά σιγά. Προσέξτε όμως εδώ που είναι το catch, που είναι αυτό που μπορεί να μην ξέρει αρκετός κόσμος. Όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση με το σκιώδη στόλο της Ρωσίας είχαν εναλυσβερίσει και παίρναμε μέσω Βουλγαρίας ρωσικό φυσικό αέριο, το ίδιο συνέβη πρόσφατα με Ιράν και Ηνωμένες Πολιτείες. Ενώ οι Ηνωμένες Πολιτείες βομβαρδίζουν, υπήρχαν δεξαμενόπλια ιρανικά που έδιναν το πετρέλαιο σε αμερικανικά. Ξέρετε. Βέβαια. Είχε γίνει γνωστό, κύριε Αργυρίου. Κύριε Αργυρίου, τι να πω, γκρίζα τα πράγματα. Ευελπιστώ ότι στην επόμενη μας συνάντηση θα υπάρχει λίγο χρώμα στα πράγματα. Να σας ευχαριστήσω. Ειλικρινά σας ευχαριστώ από καρδιάς για την πολύ ενδιαφέρουσα ανάλυση όπως πάντα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ευελπιστώ ότι θα συναντηθούμε και πάλι σύντομα. Μια και τα γεγονότα δεν σταματάνε. Σας ευχαριστώ ιδιαιτέρως, κύριε Αργυρίου.
Ευχαριστώ πολύ και να μην ξεχνάει ο κόσμος ότι το χρώμα που είπατε το βάζουμε και εμείς οι ίδιοι, έτσι. Ναι, Δεν περιμένουμε ωραία. να μας το δώσουν. Ωραία τάκα, θα την κρατήσω την ατάκα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Αργυρίου.